Τατζίκοι, Ουσμπέκοι, Καζάκοι και πολλοί άλλοι. Εδώ το ταξίδι μας γύριζε προς το βορρά. Μπαίνουμε σε μία από τις πιο άγριες περιοχές της Κίνας. Αφήνοντας πίσω μας το δρόμο του μεταξιού, ταξιδεύουμε προς το Τιανσάν ή αλλιώς τα ουράνια βουνά. Αυτή η μεγάλη οροσειρά αποτελεί το φυσικό σύνορο ανάμεσα στις βορειοδυτικές επαρχίες της Κίνας και τις γειτονικές χώρες, το Τατζικιστάν και το Κυρκιστάν. Οι μεγαλειώδεις της κορυφές είναι σχεδόν το ίδιο ψηλές όπως αυτές των Ιμαλαίων, σχηματίζοντας ένα τεράστιο φυσικό τείχος. Τη μεγαλύτερη διάρκεια του χρόνου τα βουνά είναι καλυμμένα από πάγους, αλλά τα νερά από το λιώσιμό τους συντηρεί μεγάλα δάση, η απόλυτη αντίθεση με τις ερήμους πιο νότια από εδώ. Τα βουνά αυτά είναι το πέρασμα προς μερικά από τα πιο εκπληκτικά μέρη της Κίνας και φυσικά τους κατοίκους τους. Στις πλαγιές, στα μεγάλα υψόμετρα, μια οικογένεια Καζάκων βόσκησε τα κοπάδια της όλο το καλοκαίρι στα καταπράσινα βοσκοτόπια. Έχει φτάσει το φθινόπωρο. Σε μερικές μόνο εβδομάδες το χιόνι θα κλείσει τα ορεινά περάσματα. Οι Καζάκοι αποφάσισαν να διαλύσουν τον καταβλισμό τους και να φύγουν όσο έχουν ακόμα τη δυνατότητα. Εγκαταλείποντας τα ορεινά βοσκοτόπια, έχουν μπροστά τους αρκετές εβδομάδες δύσκολης πορείας πάνω σε δύσβατα μονοπάτια και μέσα από στενά περάσματα. Ο προορισμός τους διαφέρει κατά πολύ από τις καταπράσινες βοσκές στα ουράνια βουνά. Τα περάσματα αυτά οδηγούν σε μία από τις πιο άγριες και σχεδόν άγνωστες περιοχές της Κίνας. Αυτή είναι η κοιλάδα Τζουνγκάρ, μια άγονη περιοχή που βρίσκεται στη δυτική άκρη της μεγάλης ερήμου Γκόμπι.